Παναγιώτη, τιμητική βράβευση σήμερα, νομίζω τα λέει όλα, έτσι. Διαιτητής, προπονητής της χρονιάς. Ευτυχώς προπονητής της χρονιάς. Πολύ σημαντική ατομική βράβευση. Ένα βραβείο που ανήκει εξίσου και στους αθλητές μου και στους συνεργάτες μου και με γεμίζει ακόμα περισσότερες ευθύνες για περαιτέρω συνέχεια. Πήρες το κύπελλο με τον Απόλλωνα, σε περιμέναμε να μείνεις στον Απόλλωνα ή να πας κάπου πιο ψηλά και τελικά κατέληξες στην Νεοφώτισσα στην Ένωση. Ναι, οι συνθήκες ήταν περίεργες έλεγα, αλλά ο τρόπος προσέγγισης των ανθρώπων της Ένωσης με έκανε να επιστρέψω και να προσπαθήσω και εγώ με τη σειρά μου να δώσω πίσω κάτι από όσα έχω πάρει. Γίνεται μια πολύ σημαντική προσπάθεια. Νομίζω να εδραιωθεί η ομάδα στα σαλόνια της πρώτης κατηγορίας είναι το πρώτο στοίχημα και από εκεί και μέρα να δούμε μέχρι που μπορεί να φτάσει. Και κάτι τελευταίο, πέρα από τους δύο γιους που έχεις που τους θαυμάζουμε, στην Ένωση τώρα έρχεται κάτι σαν γιος σου, ο Παναγιώτης ο Τρεσόκας. Ναι, αν όλα πάνε καλά και τελειώσει η μεταγραφή του Παναγιώτη στην Ένωση, νομίζω θα είναι πολύ όμορφη συνθήκη. Είναι ένα παιδί που ξεκίνησε από την Ένωση, έχει και καταξιωθεί πλέον σαν ένας από τους καλύτερους κατασφαιριστές. Νομίζω ιδιαίτερα αυτός έχει πάρα πολλά να δώσει πίσω στην ομάδα και να βοηθήσει τα νέα παιδιά να μπουν στο ίδιο μονοπάτι που ξεκίνησε αυτός.